Ο άνεμος χτυπούσε τα μαλλιά μου στο πρόσωπό μου καθώς στεκόμουν στην οροφή του Σπάια, με το Μανχάταν να απλώνεται μπροστά μου σαν μια λαμπερή υπόσχεση. 4 το απόγευμα. 4 ώρες μέχρι την ώρα Χ, 4 ώρες μέχρι να αναγνωριστεί επιτέλους ο μικρομετώνο τι είχα δουλέψει. Πήγα πίσω από το βαρύ γυάλινο ανεμοφράκτη που προστάτευε τον VIP χώρο και έσκυψα για να φτιάξω για άλλη μια φορά τις πεόνιες στο τραπέζι της οικογένειας. Λευκές και ροζ, εισαγόμενες από την Ολλανδία, κάθε μίσχος κόστιζε περισσότερο από μικρομετώνο τι οι περισσότεροι άνθρωποι ξόδευαν για ένα ολόκληρο μπουκέτο. Χάρη στο γυάλινο διαχωριστικό, τα πέταλα παρέμεναν τέλεια και ατάραχα από τον άνεμο του Χάντσον. Ακριβώς όπως έπρεπε να είναι όλα απόψε. Το χέρι μου κινήθηκε ασυναίσθητα προς την τσάντα μου, νιώθοντας το καθησυχαστικό βάρος των 2 πακιών φακέλων μέσα. Το μεγάλο μου σχέδιο. 3 χρόνια προσεκτικής αποταμίευσης, σχολαστικού σχεδιασμού, στρατηγικών θυσιών. Μέσα σε έναν φάκελο, ένα βιβλιάριο αποταμιεύσεων για τη συνταξιοδότηση των γονιών μου. Αρκετά για να χρηματοδοτήσω την κρουαζιέρα στον Ευρωπαϊκό ποταμό που η μαμά είχε σημειώσει σε ταξιδιωτικά περιοδικά για χρόνια. Αρκετά για να αγοράσει ο μπαμπάς επιτέλους εκείνη τη vintage Corvette που έψαχνα στο διαδίκτυο κάθε Κυριακή πρωί. Μέσα στον άλλο, ένα κουπόνι για πλήρη υποτροφία για την Πρίτανη για να σπουδάσει σχεδιασμό μόδα στο Παρίσι. Όχι σε οποιοδήποτε πρόγραμμα, αλλά στο Institut Français de la Mode, το ίδιο σχολείο που είχε ξεκινήσει τις καριέρες που άκουγα την αδερφή μου να μιλάει με αιμονή από τα 16 της. Απόψε, όταν ο Άρθουρ Στέρλινγκ θα ανακοινώσει τη συνεργασία μου μπροστά στην νομική ελίτ του Μανχάταν, θέλω η οικογένειά μου να κάθεται σε εκείνο το τραπέζι. Θέλω να δουν τι έχει γίνει η κόρη τους, η αδερφή τους. Και θέλω να τους δώσω όλα όσα είχαν ονειρευτεί. Γιατί αν τους έδινα τη ζωή των ονείρων τους, σίγουρα θα ήταν επιτέλους περήφανοι για μένα. Σίγουρα θα με αγαπούσαν επιτέλους με τον τρόπο που ήθελα να με αγαπήσουν. Το τηλέφωνο μου χτύπησε 1 φορά, και αμέσως μετά ξανά. Το έβγαλα, περιμένοντας ένα μήνυμα για την κίνηση ή το πάρκινγκ. Ανταυτού, ένιωσα ένα κόμπο στο στομάχι. Ειδοποίηση από την τράπεζα. Η συμπληρωματική κάρτα American Express που τελειώνει σε $4. 782 χρέωσε $3. Χιλιάδες στο Pink Flamingo Beach Club. Η συναλλαγή εγκρίθηκε. Πριν προλάβω να το επεξεργαστώ, εμφανίστηκε η δεύτερη ειδοποίηση. «Μαμά, δεν μπορούμε να έρθουμε. Η αδελφή σου έχει κρίση πανικού. Χρειάζεται έναν ήσυχο χώρο διαλογισμού για να ηρεμήσει αμέσως. Λυπάμαι πολύ, γλυκιά μου. Καταλαβαίνεις». Κοίταξα την οθόνη. Διάβασα και τα 2 μηνύματα ξανά. Και πάλι. Pink Flamingo Beach Club. Ήξερα αυτό το μέρος. Ένα κακόγουστο, φωτισμένο με νέον καταστροφικό μέρος στα περίχωρα του Long Island, όπου οι φοιτητές πήγαιναν να πίνουν αραιωμένα κοκτέιλ από πλαστικά ποτήρια, ενώ η house μουσική ηχούσε τόσο δυνατά που δεν μπορούσες να ακούσεις ούτε τη σκέψη σου. Το είδος του μέρους που μύριζε αντιλιακό καρύδας και λύπη. Αυτό ήταν ένας ήσυχος χώρος διαλογισμού, η αντίφαση με χτύπησε σαν φυσικό χαστούκι. Ο εγκέφαλός μου, εκπαιδευμένος από χρόνια νομικής ανάλυσης να εντοπίζει ασυνέπειες, άρχισε αμέσως να καταγράφει τα στοιχεία. Η Μπρίτνη χρειάζεται ησυχία. Η Μπρίτνη χρειάζεται να γιατρευτεί. Η Μπρίτνη έχει κρίση πανικού. Αλλά η χρέωση έγινε στις 3:47 μέτρα μη, πριν από 13 λεπτά. Που σήμαινε ότι ήταν εκεί για αρκετή ώρα. Πιθανώς από το μεσημέρι. Που σήμαινε ότι ήξεραν εδώ και ώρες ότι δεν θα έρχονταν. Περίμεναν μέχρι να περάσει η κάρτα για να στείλουν το μήνυμα, περίμεναν μέχρι να εγκριθεί η συναλλαγή και να χαθούν τα χρήματα. Έτσι δεν μπορούσα να την ακυρώσω ή να παγώσω το λογαριασμό. Δεν ήταν έκτακτη ανάγκη. Ήταν υπολογισμένο. Η προδοσία που με κυρίευσε δεν αφορούσε τα $3.000. Είχα ξοδέψει περισσότερα από αυτά μόνο για τον νίκη της Μπρίτνη τον περασμένο μήνα. Ήταν η περιφρόνηση. Η αδιάφορη, περιφρονητική περιφρόνηση που έλεγε ότι προτιμούσαν να ξοδέψουν τα χρήματά μου σε ένα πάρτι σε ένα χούρι παρά να περάσουν 3 ώρες γιορτάζοντας το μεγαλύτερο επίτευγμα της ζωής μου. Χρησιμοποίησαν τα χρήματά μου για να φύγουν μακριά μου. Μις Ρος, γύρισα. Ο διευθυντής του εστιατορίου, ένας λεπτός άντρας ονόματι Φιλίπ, ο οποίος ήταν πάντα εξυπηρετικός κατά τη διάρκεια της διαδικασίας σχεδιασμού, στεκόταν σε μια σεβαστή απόσταση. Η έκφρασή του ήταν προσεκτικά ουδέτερη, αλλά μπορούσα να δω τη λύπη στα μάτια του. Με είχε παρακολουθήσει να τακτοποιώ και να αναδιατάσω αυτό το τραπέζι την τελευταία ώρα, ασχολούμενος με κάθε λεπτομέρεια. «Να καθαρίσουμε το οικογενειακό τραπέζι?» ρώτησε ευγενικά. Κοίταξα τις άδειες θέσεις. Το τραπέζι βρισκόταν στην καλύτερη θέση, ακριβώς δίπλα στο σημείο όπου θα στεκόταν ο Άρθουρ Στέρλινγκ για τις προπόσεις. Αν ο διευθύνων εταίρος με έβλεπε να κάθομαι μόνη, θα έβγαζε συμπεράσματα. Επιτυχημένη αλλά απομονωμένη. Επαγγελματικά λαμπρή, αλλά προσωπικά ανεπαρκής. Μια γυναίκα που είχε θυσιάσει την οικογένειά της για την καριέρα της, που δεν είχε θεμέλια,
ρίζες, πραγματική ζωή εκτός γραφείου. Όλα όσα είχα καταφέρει θα μπορούσαν να υπονομευθούν από ένα άδειο τραπέζι. Ένιωσα τα δάκρυα να καίνε πίσω από τα μάτια μου. Τα έσφιξα δυνατά. Δεν θα έκλαιγα. Όχι εδώ. Όχι όπου το προσωπικό του catering μπορούσε να με δει, όπου η φήμη θα μπορούσε με κάποιο τρόπο να φτάσει στην εταιρεία ότι η Εύα Ρος είχε καταρρεύσει επειδή η οικογένειά της δεν είχε εμφανιστεί. Σφίγγα τα χέρια μου στα πλάγια, τα νύχια μου να σκάβουν τις παλάμες μου. Όχι, είπα, με φωνή πιο σταθερή από μικρομετώνω τι ένιωθα. Κράτα τη διαρρύθμιση ακριβώς όπως είναι, την πιο πολυτελή διαρρύθμιση που έχεις. Ο Φιλίπ κούνησε αργά το κεφάλι. Αλλά πάρτε την πινακίδα, κρατημένο για την οικογένεια, πρόσθεσα. Σταμάτησε, με μια έκφραση κατανόησης να περνάει από το πρόσωπό του. Φυσικά, δεσποινής Ρος. Αμέσως. Καθώς απομακρυνόταν, κοίταξα ξανά το τηλέφωνό μου. Η ειδοποίηση από την τράπεζα ήταν ακόμα εκεί, ξεκάθαρη και αναμφισβήτητη. Άνοιξα την τραπεζική εφαρμογή με τρεμάμενα δάχτυλα και έβγαλα τα στοιχεία της συναλλαγής. Pink Flamingo Beach Club, 3.000 δολάρια. Πακέτο VIP Καμπάνα, 1. 200 δολάρια. High Tide Alcohol Tower X10, 1. 500 δολάρια. Αμοιβή ιδιωτικού DJ, 300 δολάρια. 10 Alcohol Towers. Ένας ιδιωτικός DJ. Αυτό δεν ήταν ανακούφιση από το άγχος. Αυτό δεν ήταν θεραπεία. Αυτό ήταν πάρτι. Μια γιορτή. Γιορτάζανε το ότι δεν ήταν εδώ. Η αδερφή μου δεν είχε κρίση πανικού. Περνούσε την καλύτερη στιγμή της ζωής της με την American Express κάρτα μου, πιθανώς περιτριγυρισμένη από τους άνεργους φίλους της που είναι influencers. Πιθανώς να τα δημοσιεύει όλα στο Instagram αυτή τη στιγμή με κάποια λεζάντα για το Freedom Friday ή το Choosing Joy. Ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Κάτι κρύο και σκληρό να εγκαθίσταται στη θέση του πόνου. Έβαλα το τηλέφωνό μου πίσω στην τσάντα μου, δίπλα σε εκείνους τους δύο φακέλους που ξαφνικά μου φάνηκαν απίστευτα βαρύς. Η θέα του Empire State Building απλωνόταν μπροστά μου, χρυσή στο φως του απογεύματος. Σε 4 ώρες, αυτή η ταράτσα θα γέμιζε με τους πιο ισχυρούς ανθρώπους της νομικής κοινότητας της Νέας Υόρκης. Και εγώ θα στεκόμουν εδώ μόνη, ή θα στεκόμουν εδώ με ανθρώπους που πραγματικά επέλεξαν να είναι εδώ. Έβγαλα ξανά το τηλέφωνό μου και κύλισα την οθόνη μέχρι ένα τι έκαναν, η φωνή της γιαγιάς Μπεατρίς ακούστηκε στο τηλέφωνο σαν χτύπημα μαστίγιο, τόσο έντονη που έπρεπε να απομακρύνω ελαφρώς τη συσκευή από το αυτί μου. Ακόμα και στα 75 της, η φωνή της γιαγιάς μου είχε την αυθεντία κάποιου που είχε περάσει 40 χρόνια ως διευθύντρια γυμνασίου, διοικώντας αίθουσες γεμάτες έφηβους και τρομοκρατώντας ανίκανους δασκάλους μέχρι να συνταξιοδοτηθούν πρόωρα. Είναι στο Pink Flamingo, επανέλαβα, κοιτάζοντας τα στοιχεία της συναλλαγής στην οθόνη μου. Η μαμά έστειλε μήνυμα ότι η Μπρίτνη έχει κρίση πανικού και χρειάζεται ένα ήσυχο χώρο για διαλογισμό. Χώρο για διαλογισμό. Το γέλιο της γιαγιάς ήταν σκληρό. Η μητέρα σου είχε πάντα το γούστο ενός φανταχτερού παπαγάλου, αλλά αυτό είναι νέο χαμηλό ακόμη και για εκείνη. Το Pink Flamingo, εκεί πηγαίνουν οι 20 χρόνοι για να ξεράσουν ο ένας πάνω στον άλλο. Παρά τα πάντα, ένιωσα ένα μικρό χαμόγελο να σχηματίζεται στα χείλη μου. Το ξέρεις, Εύα. Δίδαξα στο γυμνάσιο αυτής της πόλης για 4 δεκαετίες. Ξέρω κάθε άθλιο μαγαζί όπου οι μαθητές μου προσπάθησαν να χρησιμοποιήσουν πλαστές ταυτότητες. Σταμάτησε. Κλαις, όχι. Ωραία. Μην τολμήσεις να κλάψεις για ανθρώπους που προτιμούν το φθηνό ποτό από την επιτυχία της κόρης τους. Δίνομαι αμέσως. Θα είμαι εκεί σε 1 ώρα. Φοράω το κοστούμι του Τζον. Το γκρι που με κάνει να μοιάζω σαν να μπορώ να αγοράσω και να πουλήσω το μισό Μανχάταν. Δεν χρειάζεται. Ευαντζελίν Ρος. Η χρήση του πλήρους ονόματός μου με σταμάτησε. Άκουσέ με. Χρειάζεσαι κάποιον της ίδιας τάξης να στέκεται δίπλα σου απόψε. Κάποιον που καταλαβαίνει ότι η επιτυχία γιορτάζεται, δεν εγκαταλείπεται. Η μητέρα σου μπορεί να σε γέννησε, αλλά εγώ είμαι αυτή που σου έμαθε ότι η αριστεία έχει σημασία. Θα έρθω. Έκλεισε πριν προλάβω να απαντήσω. Στάθηκα εκεί για μια στιγμή, με το τηλέφωνο στο χέρι, νιώθοντας κάτι να αλλάζει μέσα μου. Ο πόνος ήταν ακόμα εκεί, έντονος και πικρός, αλλά από κάτω του υπήρχε κάτι άλλο. Κάτι που έμοιαζε σχεδόν με ανακούφιση. Δεν ήμουν η μόνη που το έβλεπα όπως ήταν. Άνοιξα το Instagram, λέγοντας στον εαυτό μου ότι ήμουν παρανοϊκή, ότι έκανα καταστροφικές σκέψεις. Αλλά ήξερα την αδελφή μου. Ήξερα τις συνήθειές της, την ανάγκη της για προσοχή, την καταναγκαστική της ανάγκη να καταγράφει κάθε στιγμή της ζωής της. Μου πήρε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα να βρω την ιστορία της. Εκεί ήταν, η 26χρονη αδελφή μου, κρατώντας ένα κοκτέιλ σε έντονο μπλε χρώμα σε κάθε χέρι, από αυτά που λάμπουν κάτω από μαύρο φως.
Πίσω της μπορούσα να δω το ροζ φλαμίγκο σε όλη του τι καπαγιώτα ταφ σίγμα δόξα πλαστικά φλαμίγκο, φακή τίκη και άνθρωποι με μαγιό που θα έπρεπε να είχαν μείνει στο δοκιμαστήριο. Η μουσική ήταν τόσο δυνατή που μπορούσα να την ακούσω από το ηχείο του τηλεφώνου μου, ένα κομμάτι με βαριά μπάσα που μου πονούσε τα δόντια. Η Μπρίτνι φώναζε στην κάμερα: «Ξεφύγετε από την αυστηρή αδελφή δικηγόρο, η καλύτερη Παρασκευή βράδυ που είχα ποτέ, ευχαριστώ για την πιστωτική κάρτα, αδελφή». Έστειλε ένα φιλί στην κάμερα και μετά γύρισε για να δείξει στους φίλους της. Μέτρησα τουλάχιστον 8 άτομα στο κάδρο, όλα κρατούσαν πανομοιότυπα κοκτέιλ, όλα γελούσαν. Το βίντεο είχε αναρτηθεί πριν από 23 λεπτά. Είχε ήδη 847 προβολές. Το είδα 2 φορές, μετά και τρίτη. Με κάθε προβολή, ο πόνος υποχωρούσε λίγο, αντικαθιστόμενος από κάτι πιο κρύο. Περιφρόνηση. Καθαρή, κρυστάλλινη περιφρόνηση. Κοίταξα το ποτήρι κρασί στο χέρι μου, ένα σαν το Unuv du Pape του 2015 που κοστίζει περισσότερο από όλα όσα φορούσε η Britney, και μετά ξανά την οθόνη που έδειχνε την αδελφή μου να πίνει κάτι που πιθανότατα ήταν 90% φαγητό. Χρωματισμός. Δεν ανήκαμε πια στον ίδιο κόσμο, ίσως δεν ανήκαμε ποτέ. Τάξη εναντίον σκουπιδιών. Προώθησε την ιστορία στη Σαμάνθα Μίλλερ, την εκτελεστική μου βοηθό, και μετά την πήρα τηλέφωνο. «Σαμ, πού είσαι τώρα?» «Στο λόμπι με τον Τζένκινς και τους άλλους νεότερους συνεργάτες». «Ήρθαμε νωρίς. Σκεφτήκαμε να πιούμε ένα ποτό στο μπαρ πριν ανεβούμε». «Γιατί, τι συμβαίνει?» «Ακούγεσαι». «Ελάτε στο VIP επίπεδο». «Τώρα». «Όλοι σας». «Στο VIP επίπεδο, αυτό είναι για τους εταίρους και». «Σαμάνθα. Φέρε τους όλους». «Είναι διαταγή». Δίστασε μόνο για 1 δευτερόλεπτο. «Ερχόμαστε». Έκλεισα το τηλέφωνο και περπάτησα προς το τραπέζι της οικογένειας. Ο Φιλίπ εμφανίστηκε σχεδόν αμέσως, με το ραντάρ του για κρίσεις να είναι καλά συντονισμένο. «Αλλαγή σχεδίων», είπα. «Αυτό το τραπέζι δεν είναι πλέον κρατημένο για την οικογένεια. Χρειάζομαι τραπέζι για 8 άτομα. Οι συνεργάτες μου θα καθίσουν εδώ». Τα μάτια του μεγάλωσαν ελαφρώς. «Το τραπέζι της οικογένειας, το τραπέζι της οικογένειας». Επιβεβαίωσα. Και ο Μάρκ φρόντισε τα τραπέζια να είναι ακόμα πιο εντυπωσιακά από αυτά που είναι εδώ τώρα. Θέλω να φαίνεται σκόπιμο, όχι σαν εφεδρικό σχέδιο. Ένα αργό χαμόγελο πέρασε από το πρόσωπό του. «Κατανοητό, κύριε Αρός. Θα το κάνουμε υπέροχο». Καθώς έφευγε βιαστικά, άνοιξα ξανά το τηλέφωνό μου και έβαλα την τραπεζική μου εφαρμογή. 3 χρόνια οικονομικών αρχείων. Κάθε έμβασμα στους γονείς μου. Κάθε χρέωση συμπληρωματικής κάρτας. Κάθε πληρωμή ενοικίου για το διαμέρισμα της Britney, το μονόκλινο στο Williamsburg που γέμισε με μεταχειρισμένα έπιπλα και δαχτυλίδια φωτισμού για την επιχείρηση Lifestyle Coaching που είχε ακριβώς 43 πελάτες. Πελάτες, οι περισσότεροι από τους οποίους ήταν φίλοι της μητέρας μας, που είχαν εγγραφεί από οίκτο. 4. $200 το μήνα για ενοίκιο. Μόνο αυτό ήταν πάνω από $150.000 σε 3 χρόνια. Στη συνέχεια, προσθέστε τα $500 ελάχιστο για τη συμπληρωματική κάρτα. Συνήθως περισσότερα. Τακτικά, έκτακτα περιστατικά που απαιτούσαν γρήγορες μεταφορές, επισκευές αυτοκινήτων, ιατρικά έξοδα, επενδυτικές ευκαιρίες που με κάποιο τρόπο δεν υλοποιήθηκαν ποτέ σε πραγματικό εισόδημα. Άνοιξα την εφαρμογή του υπολογιστή μου και άρχισα να προσθέτω. 12 λεπτά αργότερα, είχα το σύνολο. $250.000. $150.000 σε 3 χρόνια. Χωρίς να υπολογίζω τα δώρα. Χωρίς να υπολογίζω τις φορές που πλήρωσα για οικογενειακά δείπνα ή αγόρασα αεροπορικά εισιτήρια για να μπορέσουν να με επισκεφθούν όταν έλεγαν ότι τους έλειπα. Υποστήριζα 3 ενήλικες και σε αντάλλαγμα, είχαν ξοδέψει $3.000 από τα δικά μου για να κάνουν ένα πάρτι για να γιορτάσουν το γεγονός ότι δεν χρειάστηκε να με δουν. Ο ανελκυστήρας χτύπησε. Η Σαμάνθα βγήκε πρώτη, ακολουθούμενη από μια ομάδα νεότερων συνεργατών σε διάφορες καταστάσεις νευρικής σύγχυσης. Ήταν φανερό ότι είχαν έρθει κατευθείαν από το σπίτι, οι περισσότεροι φορούσαν κοκτέιλ ρούχα, αλλά όχι τόσο κομψά όσο θα φορούσαν αν ήξεραν ότι θα προαχθούν σε VIP. Η Εύα, η Σαμάνθα πλησίασε προσεκτικά. «Τι συμβαίνει?» τους κοίταξα. Τη Σαμ, που ήταν το δεξί μου χέρι για 2 χρόνια, που έμενε μέχρι αργά όταν έμενα μέχρι αργά, που κάποτε εμπόδισε φυσικά έναν αντίδικο δικηγόρο να μου επιτεθεί στο μπάνιο του δικαστηρίου. Τον Τζένκινς, τον πρωτοετή που είχε μείνει ξύπνιος 3 νύχτες τον περασμένο μήνα για να με βοηθήσει να προετοιμαστώ για τη δίκη Μόρισον. Τον Ντέιβις. Τον Μπρούξ. Τον Βάνς. Όλοι τους νέοι, φιλόδοξοι και λαμπροί. Όλοι τους στοιχημάτιζαν την καριέρα τους στην πεποίθηση ότι δουλεύοντας για μένα θα μάθαιναν κάτι που άξιζε να μάθουν. Όλοι είχαν έρθει νωρίς. Ήταν εδώ επειδή το ήθελαν. Η οικογένειά μου δεν θα έρθει,
είπα απλά. Έτσι, απόψε, θα καθίσετε στο τραπέζι με εμένα, σε απόλυτη σιωπή. Τότε η Σαμάνθα είπε, πολύ ήσυχα, πού είναι, άνοιξα το Instagram της Britney και της έδωσα το τηλέφωνό μου. Η Σαμ το είδε. Η έκφρασή της άλλαξε από μπερδεμένη σε θυμωμένη και τελικά σε απολύτως έξελε περίπου 15 δευτερόλεπτα. Μου επέστρεψε το τηλέφωνο χωρίς να πει λέξη, αλλά μπορούσα να δω ότι σφίγγει τα δόντια της. Λοιπόν, είπε ο Τζένκινς μετά από μια μακρά παύση. Η απώλεια τους είναι κέρδος για εμάς. Παίρνουμε το καλό σαμπάνια. Ήταν τόσο χαρακτηριστικό του Τζένκινς να πει κάτι τόσο ακατάλληλο και ειλικρινές και κάπως ακριβώς σωστό που ένιωσα να γελάω. Ένα αληθινό γέλιο, το πρώτο από τότε που έφτασαν τα μηνύματα. Ναι, είπα. Ναι, έχεις δίκιο. Μέχρι τις 8:30, ο πύργος είχε μεταμορφωθεί. Ο ήλιος είχε δύσει και το Μανχάταν λάμπει κάτω από εμάς, σαν ένα κουτί κοσμημάτων που κάποιος είχε κουνήσει και σκορπίσει στο σκοτάδι. Φωτάκια διασταυρώνοντας το χώρο πάνω από τα κεφάλια μας. Και το μπάρ είχε μεγάλη κίνηση, σερβίροντας κοκτέιλ με ονόματα όπως «Το τελικό επιχείρημα» και «Ο διακανονισμός». Η τζαζ έπαιζε αρκετά απαλά ώστε να επιτρέπει τη συζήτηση, και ο αέρας μύριζε ακριβό άρωμα και φιλοδοξία. Στεκόμουν κοντά στο κεντρικό τραπέζι, τώρα τέλεια στρωμένο για 8 άτομα, κοιτάζοντας τις πόρτες του ανελκυστήρα. Η Σαμάνθα και οι άλλοι είχαν διασκορπιστεί για να κοινωνικοποιηθούν, ακολουθώντας τις οδηγίες μου να κινηθούν στο χώρο και να δημιουργήσουν σχέσεις. Είχα μεταμορφωθεί από νευρικούς νεοεισερχόμενους σε αυτοπεποίθητους επαγγελματίες μέσα σε μια ώρα, και ένιωσα μια μικρή έκρηξη υπερηφάνειας βλέποντάς τους. Η Νάνα Μπεατρίς είχε φτάσει πριν από 45 λεπτά με το αυτοκίνητο, όπως είχε υποσχεθεί. Φορούσε γκρι μάλινο κοστούμι με μαργαριταρένια κουμπιά που πιθανότατα κόστιζε περισσότερο από το μηνιαίο ενίκιο των περισσότερων ανθρώπων. Έριξε μια ματιά στη νέα διάταξη των θέσεων, κούνησε το κεφάλι εγκριτικά και στη συνέχεια προχώρησε στο να γοητεύσει όλες τις συζύγους των συνεργατών που ήταν παρούσες. Η γιαγιά μου είχε το χάρισμα να κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν ταυτόχρονα τιμημένοι και ελαφρώς εκφοβισμένοι από την προσοχή της, αλλά το στομάχι μου ήταν ακόμα σφιγμένο. Επειδή ο Άρθουρ Στέρλινγκ δεν είχε φτάσει ακόμα. Ο Άρθουρ Στέρλινγκ, ο διευθύνων εταίρος. Ο άνθρωπος που με κάλεσε προσωπικά στο γραφείο του πριν από 6 εβδομάδες για να μου πει ότι με θεωρούσαν υποψήφια για την νεότερη εταίρο στην ιστορία της εταιρείας. Ο άνθρωπος που μου έσφιξε το χέρι και μου είπε: Εύα, μου θυμίζει τον εαυτό μου στην ηλικία σου. Έξυπνη, αφοσιωμένη και καταλαβαίνεις ότι η επιτυχία δεν σημαίνει τίποτα αν δεν έχεις ανθρώπους να τη μοιραστείς. Ήταν της παλιάς σχολής. 70 ετών, παντρεμένος με την κοπέλα του από το κολέγιο για 48 χρόνια. 5 παιδιά, όλα επιτυχημένα με το δικό τους τρόπο. Έδωσε ομιλίες στο Φόρνταμλο για την ισορροπημένη αριστεία και για το πως οι καλύτεροι δικηγόροι ήταν αυτοί που μπορούσαν να κλείσουν μια συγχώνευση και να προλάβουν να γυρίσουν σπίτι για δείπνο με τις οικογένειές τους. Ο φάκελός μου στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού, αυτόν που είχα συμπληρώσει όταν μπήκα στην εταιρεία, είχε ένα τμήμα για τις προσωπικές αξίες και τα κίνητρα. Είχα γράψει ότι η οικογένεια ήταν το μεγαλύτερο κίνητρό μου. Ότι ομικρομετώνω τι έκανα ήταν για να χτίσω μια βάση για τους ανθρώπους που αγαπούσα. Τι θα σκεφτόταν αν με έβλεπε να κάθομαι στο τραπέζι των τιμόμενων χωρίς την παρουσία της οικογένειάς μου, Εύα. Γύρισα. Ο Άρθουρ Στέρλινγκ στεκόταν πίσω μου και, παρά τη θέλησή μου, ένιωσα το στομάχι μου να ανακατεύεται. Ήταν πιο κοντός από μικρομετώνω ότι φαινόταν στο γραφείο, αλλά εξέπεμπε εξουσία σαν φυσική δύναμη. Ασημένια μαλλιά, άψογα χτενισμένα, ναυτικό κοστούμι που ήταν ταυτόχρονα συντηρητικό και απίστευτα ακριβό, και μάτια που είχαν τελειοποιήσει την τέχνη του διεισδυτικού βλέμματος μετά από 50 χρόνια αντιπαράθεσης με εχθρικούς μάρτυρες. Κύριε Στέρλινγκ. Έτεινα το χέρι μου, το οποίο έσφιξε με την ακριβώς σωστή πίεση. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Δεν θα το έχανα με τίποτα. Κοίταξε πέρα από μένα προς το κεντρικό τραπέζι, με έκφραση προσμονής, αν και εγώ ήλπιζα να γνωρίσω επιτέλους τη διάσημη οικογένεια Ρος. Στη συνεντεύξη σας μιλήσατε με τόσο θερμά λόγια για τους γονείς σας. Ο φάκελός σας ανέφερε την οικογένεια ως κύριο κίνητρό σας. Πού είναι, η ερώτηση έμεινε να αιωρείται στον αέρα σαν μαχαίρι. Όλες οι πιθανές απαντήσεις πέρασαν από το μυαλό μου με γρήγορη διαδοχή. Η αλήθεια θα ήταν ταπεινωτική. Ένα ψέμα θα ήταν προφανές: ο Άρθουρ Στέρλινγκ δεν είχε χτίσει μια 50χρονη καριέρα ως δικηγόρος επειδή ήταν εύκολο να τους εγελάσουν. Η υπεκφυγή θα με έκανε να φαίνομαι ασαφής. Άνοιξα το στόμα μου, χωρίς να είμαι σίγουρη τι θα έλεγα. Καλησπέρα, κύριε Στέρλινγκ. Η γιαγιά Μπεατρίς εμφανίστηκε δίπλα μου σαν μια δύναμη της φύσης, με τη φωνή της να έχει τον ατσάλινο και μεταξένιο τόνο που είχε τελειοποιήσει μετά από δεκαετίες που ασχολούνταν με δύσκολους γονείς στις συναντήσεις του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Ο Στέρλινγκ γύρισε προς το μέρος της, έκπληκτος. Είμαι η Μπέατρις Ρος. Συνέχισε, τείνοντας το χέρι της με τη βασιλική στάση κάποιου που δεν είχε ποτέ αμφισβητήσει αν ανήκε κάπου, η γιαγιά της Εύας, πρώην διευθύντρια του Street, του προπαρασκευαστικού σχολείου της Κάθριν, και η γυναίκα που δίδαξε σε αυτή τη νεαρή γυναίκα όλα όσα ξέρει για την πειθαρχία,
την αριστεία και την ακεραιότητα. Ο Στέρλινγκ της έσφιξε το χέρι, η έκφρασή του μεταβαλλόμενη σε κάτι που έμοιαζε με σεβασμό. «Χαρά μου, δεσποινής Ρος». «Οι γονείς της», είπε η Νάνα, με τόνο που υπονοούσε ότι μοιραζόταν μια πληροφορία που ήταν ατυχής αλλά τελικά άσχετη, αντιμετωπίζουν μια οικογενειακή έκτακτη ανάγκη που απαιτούσε την άμεση προσοχή τους. «Ωστόσο, κύριε Στέρλινγκ, θέλω να διευκρινίσω κάτι σημαντικό». Προχώρησε ελαφρώς μπροστά και συνειδητοποίησα με έκπληξη ότι τοποθετούσε τον εαυτό της μεταξύ του Στέρλινγκ και εμένα, προστατευτικά. «Οι γονείς της Εύας μπορεί να της έδωσαν τη ζωή», είπε η Νάνα, με ήρεμη αλλά απολύτως ακλόνητη φωνή. «Αλλά εγώ είμαι αυτή που διαμόρφωσε την νοοτροπία της. Της έμαθα ότι η αριστεία δεν είναι διαπραγματεύσιμη. Ότι η δέσμευση σημαίνει να είσαι παρόν ακόμα και όταν είναι άβολο. Ότι η επιτυχία βασίζεται στη συνέπεια, όχι στην ευκολία. Αν ψάχνετε την πηγή της επαγγελματικής αριστείας της Εύας, κύριε Στέρλινγκ, την έχετε μπροστά σας». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Τότε ο Στέρλινγκ έκανε κάτι που δεν περίμενα. Γέλασε. Όχι ένα ευγενικό χαμόγελο, αλλά ένα γνήσιο, χαρούμενο γέλιο που έκανε αρκετούς ανθρώπους γύρω να γυρίσουν και να κοιτάξουν. «Δεσποινής Μπεατρίς», είπε, με τα μάτια του να λάμπουν. «Αυτή είναι η καλύτερη απάντηση που έχω ακούσει εδώ και χρόνια. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Το μήλο δεν πέφτει μακριά από τη μιλιά, και είναι σαφές ότι η Εύα έμαθε από τον καλύτερο». Γύρισε πάλι προς εμένα. «Η γιαγιά σας είναι μια δύναμη της φύσης. Είσαι τυχερή που την έχεις». «Το ξέρω. Τα κατάφερα». Ο Στέρλινγκ με χτύπησε φιλικά στην πλάτη, μια χειρονομία που ήταν ταυτόχρονα πατρική και επαγγελματική, και απομακρύνθηκε για να χαιρετήσει άλλους καλεσμένους. Μόλις έφυγε από το ακουστικό μου πεδίο, τα γόνατά μου σχεδόν λύγησαν. «Ήρεμα», είπε η Νανά, κρατώντας με από τον αγκώνα. «Πάρε μια βαθιά ανάσα. Είσαι εντάξει». Ήταν μια τέλεια εκτελεσμένη αμυντική τακτική, και την πίστεψε. «Επειδή ήταν αλήθεια», είπα. Με κοίταξε και κάτι απαλό αναβόσβησε στην έκφρασή της. «Ναι, ήταν». Το τηλέφωνό μου βούηξε στην τσάντα μου. Μάλλον δεν έπρεπε να το ελέγξω, αλλά το χέρι μου κινήθηκε αυτόματα. Ειδοποίηση από το Instagram. Η Μπρίτνη είχε βγει ζωντανά. Ενάντια στη λογική μου, έκανα κλικ. Η ποιότητα του βίντεο ήταν ασταθής, προφανώς γυρισμένο με το τηλέφωνο κάποιου σε χαμηλό φωτισμό. Αλλά μπορούσα να δω τα πάντα. Η αδερφή μου, εντελώς μεθυσμένη, κρατούσε ένα μπλε κοκτέιλ, περιτριγυρισμένη από τους φίλους της. Η μουσική ήταν εκοφαντική. Φώναζε στην κάμερα, με ελαφρώς ασαφή λόγια. Η καλύτερη Παρασκευή βράδυ που είχα ποτέ. Χωρίς βαρετές συζητήσεις για δικηγόρους, χωρίς άκαμπτους ανθρώπους, μόνο καλή διάθεση. Γύρισε σε κύκλο, σχεδόν πέφτοντας. Κάποιος την έπιασε, γελώντας. «Ευχαριστώ για την πιστωτική κάρτα, αδερφή. Είσαι το καλύτερο ATM που είχα ποτέ». Τα σχόλια είχαν ήδη αρχίσει να έρχονται. «Όντζι, ποια είναι η αδελφή σου, λολ?» «Περίμενε, αυτή πλήρωσε για όλα αυτά, ATTMN». «Είμαι νεκρή». Είδα την αδελφή μου να κάνει πρόποση στην κάμερα, είδα τους φίλους της να φωνάζουν, είδα τα φώτα νέων και τα πλαστικά φλαμίγκο και όλα όσα ήταν το απόλυτο αντίθετο από αυτό που βίωνα εκείνη τη στιγμή. Και αντί για τον πόνο που ένιωθα το απόγευμα, ένιωθα μόνο κρύο, καθαρό περιφρόνηση. «Εύα, η Σαμάνθα εμφανίστηκε δίπλα μου. Ήρθε η ώρα για την ομιλία σου». Έβαλα το τηλέφωνό μου στην τσέπη και ίσιοσα τους ώμους μου. «Ας το κάνουμε». Το πλήθος ησύχασε καθώς ανέβηκα στο μικρό βάθρο που είχε στήσει ο Φιλίπ. Μπροστά μου, μπορούσα να δω όλους τους συγκεντρωμένους, συνεργάτες, πελάτες, την ομάδα μου στο τραπέζι της Προεδρίας, που με παρακολουθούσαν με εκφράσεις υποστήριξης και υπερηφάνειας. Στο διπλανό τραπέζι, πρόσεξα κάποια που δεν είχα προσέξει πριν. Μια γυναίκα στα 30 της, σίγουρα όχι από την εταιρεία, σίγουρα πολύ γοητευτική για να είναι πελάτησα. Είχε βγάλει το τηλέφωνό της και το έστρεφε προς το μέρος μου, αλλά όχι εμφανώς. Μάλλον κάποια influencer. Κάποια που είδε το ακριβό πάρτι και σκέφτηκε ότι ήταν μια ευκαιρία για περιεχόμενο. Τέλεια. Σήκωσα το ποτήρι μου. «Σας ευχαριστώ όλους πολύ που είστε εδώ απόψε», άρχισα. Ειλικρινά, πριν από 4 ώρες σχεδόν ακύρωσα αυτό το πάρτι. Μπορούσα να νιώσω την έκπληξη να διαπερνά το πλήθος. Έλαβα ένα μήνυμα ότι η οικογένειά μου έπρεπε να αντιμετωπίσει μια έκτακτη ανάγκη, ότι έπρεπε να πάνε για θεραπεία. Άφησα τη λέξη να αιωρείται στον αέρα για μια στιγμή. Ήμουν συντετριμμένος. Σκέφτηκα να ακυρώσω τα πάντα, να σας τηλεφωνήσω όλους για να σας πω ότι θα έπρεπε να αναπρογραμματίσουμε. Έβγαλα το τηλέφωνό μου, το σήκωσα ελαφρώς. Αλλά τότε είδα την απόδειξη της πιστωτικής κάρτας, $3.000 χρεωμένα σε ένα beach club, 10 πύργους αλκοόλ, έναν ιδιωτικό DJ.
Είδα το live stream στο Instagram με την αδερφή μου να διασκεδάζει, χρησιμοποιώντας τα χρήματά μου, γιορτάζοντας το ότι δεν ήταν εδώ. Θα μπορούσατε να ακούσετε μια καρφίτσα να πέφτει. Και τότε κοίταξα όλους σας. Έκανα ένα νεύμα στο συγκεντρωμένο πλήθος. Μερικοί από σας ήρθατε νωρίς. Μερικοί από σας μείνατε μέχρι αργά στη δουλειά αυτή την εβδομάδα για να είστε ελεύθεροι απόψε. Όλοι σας επιλέξατε να είστε εδώ. Και συνειδητοποίησα κάτι σημαντικό. Γύρισα να κοιτάξω την ομάδα μου στο τραπέζι των VIP. Αυτή η θέση VIP δεν είναι για όσους έχουν την ίδια καταγωγή, είναι για όσους έχουν την ίδια όραση. Η σιωπή κράτησε για ένα ακόμα δευτερόλεπτο. Τότε η Σαμάνθα άρχισε να χειροκροτά. Ο Τζένκινς την ακολούθησε. Μετά ο Ντέιβις. Μετά ο Βάνς. Και ξαφνικά ολόκληρη η ταράτσα χειροκροτούσε, και αρκετοί άνθρωποι φώναζαν. Κάθισα, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, και είδα την Αννα Μπεατρίς να με κοιτάζει με κάτι που μπορεί να ήταν έγκριση ή μπορεί να ήταν υπερηφάνεια. Στο διπλανό τραπέζι, ο influencer συνέχιζε να βιντεοσκοπεί. Ωραία. Ξύπνησα το Σάββατο πρωί με 17 αναπάντητες κλήσεις και 43 μηνύματα κειμένου. Για μια στιγμή, ξαπλωμένο στο κρεβάτι μου στο υπερβολικά ήσυχο ρετυρέ μου, σκέφτηκα ότι είχε συμβεί κάτι τρομερό. Τότε πήρα το τηλέφωνό μου και είδα ότι όλες οι ειδοποιήσεις ήταν από την οικογένειά μου. Δεν τις διάβασα ακόμα. Ανταυτού, σηκώθηκα από το κρεβάτι, έφτιαξα καφέ και έκανα την πρωινή μου ρουτίνα με σκόπιμη ηρεμία. Ντους, περιποίηση προσώπου, το γκρι κοστούμι Αρμάνι που με έκανε να μοιάζω σαν να μπορούσα να σε αγοράσω και να σε πουλήσω πριν το πρωινό. Μόνο όταν ήμουν εντελώς έτοιμος για τη μέρα, κάθισα στο νησί της κουζίνας μου και άνοιξα το τηλέφωνό μου. Το πρώτο πράγμα που είδα ήταν ότι με είχαν επισημάνει σε ένα βίντεο. 417.000 προβολές. Ένιωσα ένα κόμπο στο στομάχι. Η δημιουργός ήταν η Λόρα, η influencer από το διπλανό τραπέζι στο Lux, Lifestyle. Είχε μοντάρει πλάνα από την ομιλία μου στο Spire, τα λόγια μου για το Bloodline vs Vision, το κόμψο περιβάλλον, την ομάδα στο κεντρικό τραπέζι με το Instagram live stream της Britney από το Pink Flamingo. Η αντίθεση ήταν καταστροφική. Εγώ με μαύρο μετάξι, να μιλάω ήρεμα για προδοσία, περιτριγυρισμένη από κομψότητα και φώτα της πόλης. Η Britney μεθυσμένη και ουρλιάζοντας, περιτριγυρισμένη από πλαστικό και νέον. Η Λεζάντα έγραφε: «Κλάση εναντίον σκουπιδιών, η οικογένεια εγκαταλείπει τη γιορτή για την καριέρα της αδελφής δικηγόρου για να διασκεδάσει με την πιστωτική της κάρτα. Αυτό δεν είναι θεραπεία, είναι προσβολή του καλού γούστου. Κλάση, όχι σκουπίδια. Τοξική οικογένεια. Της άξιζε κάτι καλύτερο». Τα σχόλια είχαν ξεπεράσει τα 8.000. Είναι τρελή αυτή η οικογένεια. Ποιος απορρίπτει ένα πάρτι 15.000 δολαρίων για να πάει σε μια χωματερή, αυτή η αδελφή είναι σκουπίδι. Αντικειμενικά, τα πάντα σε αυτό το beach club φωνάζουν κακό γούστο. Η δικηγόρος φαίνεται τόσο ήρεμη και κομψή και η οικογένειά της είναι απολύτως άγρια. Δεν μπορώ. Ευχαριστώ για την πιστωτική κάρτα, αδελφή. Δεν θα της ξαναμιλήσω ποτέ. Φανταστείτε να μεγαλώνεις μια κόρη που γίνεται δικηγόρος και μετά να την παρατάς γι' αυτό. Η γιαγιά με τον γκρι κοστούμι είναι πιο οικογένεια από μικρομετώνο, τι ήταν ποτέ αυτοί οι άνθρωποι. Είδα το βίντεο 3 φορές. Πρέπει να παραδεχτώ ότι ήταν όμορφα μονταρισμένο. Η Λόρα είχε συγχρονίσει τέλεια τα κομμάτια, είχε πιάσει την ακριβή στιγμή που η έκφρασή μου άλλαξε από πληγωμένη σε περιφρονητική στην ομιλία μου. Είχε προσθέσει ακόμη και ένα τμήμα με διαιρεμένη οθόνη που έδειχνε την κομψότητα του Spire δίπλα στην κακόγουστη ροζ φλαμίγκο. Τα σχόλια συνέχιζαν να έρχονται, εκατοντάδες ανά λεπτό. Τότε άρχισε να χτυπάει το τηλέφωνό μου. «Μαμά». Το άφησα να πάει στον τηλεφωνητή. Χτύπησε ξανά αμέσως. Το απέρριψα. Εμφανίστηκε ένα μήνυμα. «Μαμά. Εύα, πάρε με αμέσως». Άλλη μια κλήση. Αυτή τη φορά ο μπαμπάς. Την απέρριψα και αυτή. «Μπαμπά. Είναι σοβαρό. Η μητέρα σου είναι πολύ αναστατωμένη. Πρέπει να μιλήσουμε». «Μαμά. Πώς μπόρεσες να μας ντροπιάσεις έτσι, όλοι οι φίλοι μας στέλνουν μηνύματα. Ξέρεις πώς μας κάνει να φανούμε αυτό, κοίταξα το μήνυμα για αρκετή ώρα». «Όχι, συγγνώμη. Όχι, κάναμε λάθος». «Αλλά, πώς μπόρεσες να μας ντροπιάσεις, Britney?» «Εύα, αυτό είναι τελείως λάθος. Γιατί δημοσιοποιείς οικογενειακές υποθέσεις στο διαδίκτυο, ξέρεις ότι έχω άγχος. Όλοι είναι πολύ κακοί μαζί μου στα σχόλια». Κατέβασε το αμέσως. Έκανα screenshot και των 3 μηνυμάτων. Μετά άνοιξα ένα μήνυμα προς τη Σαμάνθα. «Εγώ. Καλημέρα. Μπορείς να έρθεις μια ώρα νωρίτερα σήμερα, θέλω να με βοηθήσεις να συγκεντρώσω κάποια έγγραφα». Σαμάνθα. «Είμαι ήδη εδώ. Είδα το βίντεο.
Συγκέντρωσα επίσης τα έγγραφα που θα μου ζητήσεις. Μπλε φάκελο στο γραφείο σου. Θεέ μου. Την αγαπούσα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά. Μαμά. Αυτή τη φορά. Απάντησα. Εύα. Δόξα τω Θεώ. Δεν δημοσίευσα αυτό το βίντεο. Είπα ήρεμα. Τι, το βίντεο που όλοι σχολιάζουν. Δεν το δημοσίευσα. Δεν το έστειλα σε κανέναν. Μία influencer στο πάρτι το ηχογράφησε και το δημοσίευσε η ίδια. Σιωπή στην άλλη άκρη. Τότε. Λοιπόν. Πρέπει να την αναγκάσεις να το κατεβάσει. Γιατί να το κάνω αυτό, επειδή μας κάνει να φανούμε απέσιοι. Οι φίλοι του πατέρα σου από τον γκολφ του στέλνουν μηνύματα. Η Μπρίτνη λαμβάνει μηνύματα μίσους. Η λέσχη βιβλίου μου με ρωτάει γιατί χάσαμε το πάρτι σου. Ήβα. Αυτό είναι ταπεινωτικό. Ήπια μια γουλιά από τον καφέ μου. Ήταν καλός. Οι κόκκι που κοστίζουν $40 το κιλό από εκείνο το μαγαζί στο Μπρούκλιν. Απαλός. Πλούσιος. Τέλειος. Μαμά. Είπα. Μου έστειλες μήνυμα ότι η Μπρίτνη είχε κρίση πανικού. Ότι χρειαζόταν ένα ήσυχο μέρος για διαλογισμό. Χρειαζόταν. Ήταν πολύ αγχωμένη. Ξόδεψες $3.000 σε ένα beach club που είναι γνωστό ως το πιο θορυβώδες και ενοχλητικό μέρος. Πλήρωσες για 10 πύργους αλκοόλ και έναν ιδιωτικό DJ. Η Μπρίτνη μεταδόθηκε ζωντανά να φωνάζει ότι θέλει να ξεφύγει από την αυστηρή αδελφή της που είναι δικηγόρος και να με ευχαριστεί για την πιστωτική κάρτα. Ήβα. Δραματοποιείς. Αυτά είναι γεγονότα. Τα τραπεζικά αρχεία δεν ψεύδονται. Τα βίντεο δεν ψεύδονται. Επέλεξε να ξοδέψει τα χρήματά μου σε πάρτι αντί να παρευρεθεί στη μεγαλύτερη βραδιά της επαγγελματικής μου ζωής. Και τώρα είσαι αναστατωμένη επειδή οι άνθρωποι στο διαδίκτυο επισημαίνουν ότι αυτό ήταν μια πράξη χωρίς τάξη. Πώς τολμάς να μας αποκαλείς χωρίς τάξη. Η φωνή της μαμάς είχε γίνει διαπεραστική. Μετά από όλα όσα έχουμε κάνει για σένα, σε μεγαλώσαμε. Σε υποστηρίξαμε. Με υποστήριξες. Επανέλαβα αργά. Πότε ήταν η τελευταία φορά που πλήρωσες για κάτι, δεν είναι αυτό το ρόλο των γονιών σου, Εύα. Υποτίθεται ότι πρέπει να βοηθάς την οικογένεια. Σας βοήθησα. Για 3 χρόνια. Και την περασμένη Παρασκευή. Χρησιμοποίησες αυτή τη βοήθεια για να χρηματοδοτήσεις ένα πάρτι για να γιορτάσεις το γεγονός ότι δεν με βλέπεις. Σταμάτησα. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια οικογενειακή συνάντηση για να το λύσουμε αυτό. Τι, ελάτε στο διαμέρισμά μου το επόμενο Σάββατο. Στις 7 μέτρα μη, εσύ, ο μπαμπάς και η Μπρίτνεϊ. Έχω κάτι που θέλω να σου δώσω. Ένα καθυστερημένο δώρο που δεν μπόρεσα να σου δώσω στο πάρτι. Η λέξη «δώρο» άλλαξε τα πάντα. Το άκουσα στην παύση, στον τρόπο που ο τόνος της μαμάς άλλαξε από θυμωμένο σε προσεκτικά ενδιαφερόμενο. Ένα δώρο, ναι. Κάτι που ετοιμάζω εδώ και καιρό. Είναι σημαντικό να το συζητήσουμε από κοντά. Άλλη μια παύση. Τι είδους δώρο, θα δεις το Σάββατο. Μπορείς να έρθεις, ή έχεις προγραμματίσει άλλη έκτακτη ανάγκη, το βέλος έφτασε στο στόχο. Θα έρθουμε, είπε η μαμά με σκληρότητα. 7 μέτρα μη τέλεια. Τα λέμε τότε. Έκλεισα το τηλέφωνο πριν προλάβει να απαντήσει. Μετά άνοιξα ξανά το νήμα των μηνυμάτων με τη Σαμάνθα. Εγώ. Μπορείς να εκτυπώσεις και αντίγραφα τη σύμβαση εγγύησης μίσθωσης για το διαμέρισμα της Μπρίτνεϊ και όλες τις συμπληρωματικές καταστάσεις πιστωτικών καρτών, τα θέλω όλα έτοιμα μέχρι το επόμενο Σάββατο το απόγευμα. Σαμάνθα. Είναι ήδη στον μπλε φάκελο. Περιλαμβάνεται επίσης τεκμηρίωση κάθε τραπεζικού εμβάσματος, κάθε έκτακτης πληρωμής και αναλυτική καταγραφή κάθε συναλλαγής για τα $3.000 που χρεώθηκαν για το ροζ φλαμίγκο. Μόνο ο DJ κόστισε $300. Ποιος πληρώνει $300 για έναν DJ σε beach club, εγώ. Άνθρωποι με απέσιο γούστο και την πιστωτική κάρτα κάποιου άλλου. Σαμάνθα. Δίκιο έχεις. Επίσης, σου παρήγγειλα έναν καταστροφέα εγγράφων. Θα παραδοθεί στο διαμέρισμά σου την Παρασκευή. Βιομηχανικής ποιότητας. Σκέφτηκα ότι μπορεί να το χρειαστείς. Σταμάτησα, κοιτάζοντας το τελευταίο μήνυμα. Η Σαμάνθα δούλευε για μένα αρκετά καιρό για να ξέρει ακριβώς τι είδους συνάντηση σχεδίαζα. Εγώ. Θα πάρεις αύξηση. Σαμάνθα. Θα πάρω προαγωγή όταν γίνεις διευθύνουσα εταίρος, αλλά θα δεχτώ την αύξηση εν τω μεταξύ. Χαμογέλασα παρά τα πάντα και βγήκα από την πόρτα. Το υπόλοιπο της εβδομάδας πέρασε σε μια παράξενη, ήρεμη, θολή ατμόσφαιρα. Το βίντεο συνέχισε να γίνεται viral μέχρι την Τετάρτη.
Είχε 2,3 εκατομμύρια προβολές. Οι γονείς μου τηλεφώνησαν άλλες 17 φορές. Η Μπρίτνι μου έστελνε όλο και πιο απελπισμένα μηνύματα, οικετεύοντάς με να κάνω κάτι για τα σχόλια. Τα αγνόησα όλα. Ανταυτού, δούλεψα. Έκλεισα τη συμφωνία με το Μόρασαν. Εξέτασα τον μπλε φάκελο που είχε ετοιμάσει η Σαμάνθα. Έλεγξα κάθε συναλλαγή. Επαλήθευσα κάθε ημερομηνία. Έκανα σημειώσεις στα περιθώρια. Ετοίμασα την υπόθεσή μου σαν να επρόκειτο να πάω σε δίκη. Γιατί, κατά κάποιον τρόπο, αυτό ακριβώς έκανα. Την Παρασκευή το βράδυ, ένας διανομέας έφτασε στο κτίριό μου με ένα μεγάλο κουτί. Ο καταστροφέας εγγράφων. Τον έστησα στην τραπεζαρία μου. Τον τοποθέτησα προσεκτικά δίπλα στο τραπέζι όπου θα καθόταν η οικογένειά μου. Στη συνέχεια, πέρασα το βράδυ της Παρασκευής εξετάζοντας τα πάντα για άλλη μια φορά. Το βιβλίο αποταμιεύσεων συνταξιοδότησης που είχα συντάξει για τους γονείς μου, τις φωτογραφίες από τα δρομολόγια κρουαζιέρας. Φυλάδια για περιηγήσεις σε ποτάμι της Ευρώπης. Ένα δομημένο επενδυτικό σχέδιο που θα τους επέτρεπε να ταξιδεύουν 2 φορές το χρόνο για τα επόμενα 20 χρόνια. Το κουπόνι υποτροφίας για την Μπρίτνι για σπουδές μόδας. Μια επιστολή αποδοχής με πλήρη υποτροφία στο Institut Français d'Elmoya. Συμπεριλαμβανομένης της στέγασης. Όλα πληρωμένα. Είχα περάσει 6 μήνες για να τα ετοιμάσω όλα αυτά. Τραβώντας νήματα. Κάνοντας τηλεφωνήματα. Εξαργυρώνοντας χάρες. Τώρα πια δεν θα το μάθαιναν ποτέ. Το Σάββατο έφτασε κρύο και καθαρό. Πέρασα το πρωί προετοιμάζοντας το διαμέρισμά μου. Δεν υπήρχε φαγητό στο τραπέζι, δεν ήταν κοινωνική εκδήλωση. Μόνο ο μπλε φάκελος, τακτοποιημένος στην άκρη του τραπεζιού. Οι 2 παχοί φάκελοι, τοποθετημένοι δίπλα του. Και ο καταστροφέας εγγράφων, με το καλώδιο τροφοδοσία συνδεδεμένο. Έτοιμος. Τηλεφώνησα στην Άννα Μπεατρίς. «Σε χρειάζομαι εδώ», της είπα. «Ως μάρτυρα». «Δεν θα το έχανα για τίποτα στον κόσμο», απάντησε. «Τι ώρα να έρθω?» «Στις 6:30, πριν φτάσουν». «Θα φέρω καλό κρασί». «Θα το χρειαστείς μετά». Έφτασε ακριβώς την ώρα της, έριξε μια ματιά στη διάταξή μου και κούνησε το κεφάλι εγκριτικά. «Έχεις μάθει καλά». Είχα καλό δάσκαλο. Καθίσαμε στο σαλόνι σιωπηλοί. Περιμένοντας. Η Νάνα διάβαζε ένα βιβλίο, κάτι βαρύ για τη μεταπολεμική οικονομική πολιτική. Εγώ προσποιούμουν ότι διάβαζα μηνύματα στο κινητό μου, αλλά κυρίως κοίταζα το ρολόι. Στις 7:30 μέτρα μη, χτύπησε το θηροτηλέφωνο. «Δεσποινής Ρος, οι γονείς και οι αδελφοί σας είναι εδώ. Στείλτε τους πάνω». Πήγα στην πόρτα και την άνοιξα πριν προλάβουν να χτυπήσουν. Η μαμά μπήκε πρώτη και με εντυπωσίασε το πόσο άσχημα τέριαζε στο διαμέρισμά μου. Φορούσε το ταγέρ της Τάλμπατ που φορούσε στην εκκλησία. Αυτό που νόμιζε ότι την έκανε να φαίνεται σοφιστικέ, αλλά στην πραγματικότητα την έκανε να φαίνεται ότι προσπαθούσε υπερβολικά. Ο μπαμπάς την ακολούθησε, άβολα ντυμένος με παντελόνι και πουκάμισο. Η Μπρίτνι ήρθε τελευταία, με το τηλέφωνο στο χέρι, με κατσούφια έκφραση. «Εύα γλυκιά μου, κάνει πολύ κρύο εδώ», είπε η μαμά, κοιτάζοντας γύρω στο μινιμαλιστικό σαλόνι μου με μόλις κρυμμένη αποδοκιμασία. «Χρειάζεσαι περισσότερο χρώμα. Μερικά μαξιλάρια. Μοιάζει με ξενοδοχείο». «Γεια σου και σε σένα, μαμά». Έκλεισα την πόρτα πίσω τους. «Παρακαλώ, ελάτε στην τραπεζαρία». Μπήκαν και σταμάτησαν απότομα όταν είδαν τη γιαγιά Μπεατρίς να κάθεται στην πολυθρόνα που βρισκόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, κρατώντας ένα ποτήρι κόκκινο κρασί, κοιτάζοντάς του σαν δικαστής που προεδρεύει σε δικαστήριο. «Μητέρα», είπε η μαμά μου, με φωνή αμυντική. «Δεν ήξερα ότι θα ήσουν εδώ». «Ντέμπορα», απάντησε η νανά ψυχρά. «Καθίστε. Όλοι σας». Υπήρχε κάτι στον τόνο της που έκανε ακόμα και τον πατέρα μου να συμμορφωθεί χωρίς αντιρρήσεις. Καθίσαν γύρω από το τραπέζι, τα μάτια τους αμέσως στραμμένα στον μπλε φάκελο και τους 2 φακέλους. «Τι είναι αυτό?» είπε η Μπρίτνι, συνεχίζοντας να κοιτάζει το τηλέφωνό της. «Έχω σχέδια αργότερα». «Μπορούμε να το κάνουμε γρήγορα», εγώ παρέμεινα όρθια. «Άσε το τηλέφωνο, Μπρίτνι». «Συγγνώμη, η αδερφή σου είπε να αφήσει το τηλέφωνο», είπε η Νάνα ήσυχα. «Αλλιώς μπορείς να φύγεις τώρα». Η Μπρίτνι κοίταξε τους γονείς μαζί υποστήριξη, αλλά η μαμά κοίταζε τους φακέλους με απροκάλυπτο ενδιαφέρον. Η Μπρίτνι αναστέναξε και έβαλε το τηλέφωνό της με την οθόνη προς τα κάτω πάνω στο τραπέζι. «Σας ευχαριστώ», είπα. «Τώρα. Σας κάλεσα εδώ γιατί πρέπει να συζητήσουμε για το τι συνέβη την περασμένη Παρασκευή». Η μαμά άρχισε αμέσως την προετοιμασμένη ομιλία της. «Εύα, έχουμε αγχωθεί πολύ με αυτή την κατάσταση με το βίντεο που έγινε viral.
πρέπει να καταλάβεις πόσο ταπεινωτικό ήταν για μας. Οι συνάδελφοι του πατέρα σου, οι φίλοι μου. Όλοι κάνουν ερωτήσεις. Εμείς είμαστε τα θύματα εδώ. Αυτή η φρικτή γυναίκα δεν έπρεπε να το δημοσιεύσει. Ντέμπορα, η γιαγιά τη διέκοψε. Σκάσε. Η μαμά έμεινε με το στόμα ανοιχτό. Παράτησε στο πάρτι για τη συνεργασία της κόρης σου, ένα event 15.000 δολαρίων για να πιεις κοκτέιλ με νερό σε ένα beach club που μυρίζει αντιλιακό και κακές αποφάσεις. Δεν ντρέπομαι για σένα επειδή είσαι σκληρή. Ντρέπομαι επειδή είσαι ηλίθια. Μητέρα, πώς τολμάς? Τολμώ γιατί είναι αλήθεια. Είχες μια κόρη που πέτυχε κάτι αξιοσημείωτο και αντί να τη γιορτάσεις, ξόδεψες τα χρήματά της για να γιορτάσεις το ότι δεν την είδες. Δεν είναι περίπλοκο. Δεν είναι παρεξήγηση. Είναι απλά αξιολύπητο. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Πήρα τους 2 φακέλους. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να σου δείξω κάτι. Τα μάτια της Μπρίτνι άναψαν. Είχε δει τους φακέλους, παχύς και ακριβά, και το μυαλό της είχε πάει ακριβώς εκεί που ήξερε ότι θα πήγαινε. Είναι για εμάς, ναι. Τους σήκωσα για να τους δουν. Μέσα, αυτός είναι ένας πλήρης αποταμιευτικός λογαριασμός συνταξιοδότησης για τη μαμά και τον μπαμπά, αρκετός για να κάνουν 2 διεθνή ταξίδια κάθε χρόνο για τα επόμενα 20 χρόνια. Κρουαζιέρες σε ευρωπαϊκούς ποταμούς, περιηγήσεις στο Νότιο Ειρηνικό, όλα όσα έχετε πει ότι θέλετε να κάνετε. Το χέρι της μαμάς κούνησε προς τον φάκελο. Και αυτό, συνέχισα, κρατώντας το δεύτερο, είναι ένα κουπόνι για πλήρη υποτροφία για την Πρίτανη, για να φοιτήσει στο Institut Français de Limoges στο Παρίσι. Περιλαμβάνει πλήρη δίδακτρα, στέγαση και επίδομα. Ένα από τα πιο διάσημα προγράμματα μόδας στον κόσμο. Η Πρίτανη έμεινε άφωνη. Μιλά σοβαρά, Έιβα, Θεέ μου, εγώ. Περίμενε. Τράβηξα και τους 2 φακέλους πίσω πριν προλάβει κανείς να τους πιάσει. Πριν σας τα δώσω, πρέπει να σας εξηγήσω κάτι. Τα έβαλα στο τραπέζι, ακριβώς μπροστά από τον καταστροφέα εγγράφων. Ετοίμασα αυτά τα δώρα πριν από 3 μήνες. Πριν από αυτό, πέρασα 6 μήνες κάνοντας τηλεφωνήματα, τραβώντας χινιά, εξαργυρώνοντας χάρες. Ήθελα να σας τα δώσω στο πάρτι, μπροστά σε όλους, για να δείτε τι είχε καταφέρει η κόρη σας, η αδελφή σας. Για να δεις ότι είχα πετύχει αρκετά ώστε να σου δώσω τα όνειρά σου. Η φωνή μου ήταν σταθερή, ήρεμη, χωρίς συναισθήματα. Αλλά εσύ διάλεξες το ροζ φλαμίγκο. Διάλεξες ένα λογαριασμό 3.000 δολαρίων σε ένα φθηνό beach club αντί για μια μοναδική γιορτή. Περίμενες μέχρι να γίνει η χρέωση της πιστωτικής κάρτας για να μου στείλεις μήνυμα, ώστε να μην μπορέσω να το σταματήσω. Χρησιμοποίησες τα χρήματά μου για να κάνεις ένα πάρτι για να γιορτάσεις το ότι δεν ήσουν εκεί. Άβα, σου εξηγήσαμε. Ο μπαμπάς άρχισε. Δεν εξήγησες τίποτα. Είπες ψέματα. Η Μπρίτνεϊ δεν είχε κρίση πανικού. Ήταν μεθυσμένη. Μου έστειλε ζωντανή μετάδοση όπου με ευχαριστούσε για την πιστωτική κάρτα, με αποκαλούσε ATM και γιορτάζοντας την απόδρασή της από την αυστηρή αδελφή δικηγόρο. Κοίταξα την Μπρίτνεϊ. Με έβαλε σε αυτό το βίντεο. Ήθελες να το δω. Εγώ. Απλά αστειευόμουν, δεν. Το έκανες. Πήρα τον πρώτο φάκελο. Το βιβλίο αποταμιεύσεων για τη συνταξιοδότηση. Αυτό αντιπροσωπεύει 30 χρόνια ταξιδιών των γονιών μου σε όλο τον κόσμο. Πτήσεις πρώτης θέσης. Ξενοδοχεία 5 αστέρων. Όλα όσα θα μπορούσες να επιθυμήσεις. Η μαμά το κοίταζε σαν να ήταν το Άγιο Δισκοπότηρο. Άβα, γλυκιά μου. Αλλά εσύ προτίμησες ένα πάρτι 3.000 δολαρίων από μια ζωή γεμάτη εμπειρίες. Άνοιξα το φάκελο. Έβγαλα το παχύ, γυαλιστερό βιβλιαράκι γεμάτο με δρομολόγια κρουαζιέρας και τραπεζικά πιστοποιητικά. Εύα, περίμενε. Ο μπαμπάς σηκώθηκε μισό. Έβαλα το βιβλιαράκι στο στόμα του καταστροφέα εγγράφων. Η μηχανή άρχισε να βρυχάται, ένας σκληρός, τριβόμενος μηχανικός ήχος που γέμισε το δωμάτιο. Κοίταξα τα πρόσωπα των γονιών μου καθώς έβλεπαν 30 χρόνια ταξιδιωτικών σχεδίων να γίνονται κομφετί. Η μαμά έβγαλε έναν ήχο σαν να την είχαν χτυπήσει. Τι κάνεις, φώναξε η Μπρίτνη. Πήρα τον δεύτερο φάκελο. Το κουπόνι της υποτροφίας. Το σχολείο των ονείρων της Μπρίτνη. Το εισιτήριό της για το Παρίσι. Για τη ζωή που πάντα έλεγε ότι ήθελε. Αυτό, είπα, βγάζοντας την επίσημη επιστολή αποδοχής και την επιβεβαίωση της υποτροφίας από τον φάκελο, αντιπροσωπεύει 4 χρόνια στο Παρίσι. Ένα πτυχίο που θα σου έδινε μια καριέρα αντί για ένα χόμπι. Μια ευκαιρία να γίνεις κάτι άλλο εκτός από μια influencer στο Instagram με 43 followers. Μια ευκαιρία να γίνεις κάτι άλλο εκτός από μια influencer στο Instagram με 43 followers. Έιβα, σε παρακαλώ. Η Μπρίτνη έκλαιγε τώρα.
Σε παρακαλώ, συγγνώμη, λυπάμαι πολύ, δεν ήθελα. Ναι, ήθελες. Εννοούσες κάθε λέξη. Χαιρόσουν που με εκμεταλλευόσουν, χαιρόσουν που με χρησιμοποιούσες, με αποκαλούσες A-team. Έβαλα την επιστολή αποδοχής στον καταστροφέα εγγράφων. Η Μπρίτνι ούλεξε. Ούλεξε πραγματικά, σαν να της είχα κάνει σωματικό κακό. Η μαμά είχε μείνει ακίνητη, κοιτάζοντας το μηχάνημα σαν να μην μπορούσε να επεξεργαστεί αυτό που μόλις είχε συμβεί. Ο μπαμπάς είχε χλωμιάσει. Ο θόρυβος σταμάτησε. Και οι δύο φάκελοι, και τα δύο όνειρα, είχαν μετατραπεί σε λωρίδες χαρτιού μέσα στο διαφανή κάδο. Αυτό ήταν, ψιθύρισε η μαμά. Απλά καταστρέφεις το μέλλον μας για ένα λάθος, γύρισα να την κοιτάξω. Μαμά, πόσα χρήματα σου έχω δώσει τα τελευταία 3 χρόνια, ανοιγόκλεισε τα μάτια της. Δεν ξέρω, ποτέ δεν σου το ζητήσαμε. Άνοιξα τον μπλε φάκελο. $250,000. Τα μάτια της μαμάς μεγάλωσαν. Αυτό είναι αδύνατο. Είναι απολύτως δυνατό, είπα, βγάζοντας το πρώτο έγγραφο. Ενίκεια για την Μπρίτνι, λογαριασμούς πιστωτικών καρτών, επίγουσες τραπεζικές μεταφορές, επισκευές αυτοκινήτων που για κάποιο λόγο κόστησαν $5,000, ιατρικά έξοδα που θα έπρεπε να είχε καλύψει η ασφάλεια, επενδυτικές ευκαιρίες που δεν υλοποιήθηκαν ποτέ. Κράτησα το έγγραφο της μίσθωσης. Αυτή είναι η μίσθωση της Μπρίτνι. Εγώ είμαι ο εγγυητής. Εγώ είμαι ο νόμιμα υπεύθυνος όταν δεν μπορεί να πληρώσει το ενίκιο. Που συμβαίνει κάθε μήνα, επειδή δεν έχει δουλειά. Χτίζω το μπραντ μου, ξεκίνησε η Μπρίτνι. Έχει 43 πελάτες που πληρώνουν. Κοίταξα τον επαγγελματικό σου λογαριασμό. Κέρδισες $200 πέρυσι. Πλήρωσα $50,400 για το ενοίκιό σου. Άφησα το έγγραφο και πήρα το επόμενο. Αυτό είναι το συμπληρωματικό αντίγραφο της πιστωτικής κάρτας. Τα τελευταία 3 χρόνια, έχεις χρεώσει $47,000. Μαμά, μου είπες ότι ήταν μόνο για έκτακτες ανάγκες. Αυτές ήταν έκτακτες ανάγκες, είπε η μαμά. Δεν καταλαβαίνεις πώς είναι να. Η χρέωση $700 στο Nordstrom για μια καινούρια τσάντα ήταν έκτακτη ανάγκη, σιωπή. Το Σαββατοκύριακο $200 στο σπα στο Poconos ήταν έκτακτη ανάγκη, περισσότερη σιωπή. Το πάρτι $3,000 στο Pink Flamingo ήταν έκτακτη ανάγκη, το πρόσωπο της μαμάς είχε κοκκινήσει. Πάντα είχες περισσότερα από εμάς. Πάντα μπορούσες να τα αγοράσεις. Επειδή δούλεψα για αυτά. Η ηρεμία μου έσπασε, ελαφρώς. Δούλευα 80 ώρες την εβδομάδα. Θυσίαζα κάθε Σαββατοκύριακο. Έχτισα μια καριέρα από το 0, ενώ εσύ ξόδευες τα χρήματά μου και με μισούσες που τα είχα. Ποτέ δεν σε μισήσαμε, είπε αδύναμα ο μπαμπάς. Τότε γιατί δεν ήσασταν εκεί, η ερώτηση βγήκε ομή. Γιατί δεν άξιζε 3 ώρες από το χρόνο σας να γιορτάσετε την επιτυχία μου, κανείς δεν απάντησε. Έβγαλα την επόμενη σειρά εγγράφων. Αυτή είναι η ειδοποίηση ακύρωσης όλων των συμπληρωματικών πιστωτικών καρτών, με άμεση ισχύ. Τα $3,000 από το Pink Flamingo είναι η τελευταία χρέωση που θα πληρώσω ποτέ. Θεωρήστε τόσο αποζημίωση. Το άφησα κάτω και πήρα το τελευταίο έγγραφο. Και αυτή είναι η ειδοποίηση ότι αποσύρωμαι ως εγγυητής για το μισθωτήριο της Μπρίτανη. Έχετε 30 ημέρες για να βρείτε νέο εγγυητή ή να μετακομίσετε. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Η Μπρίτανη ήταν πλέον ιστερική. Πού να πάω, αυτό δεν είναι πια δικό μου πρόβλημα. Ήβα, σε παρακαλώ. Είπε η μαμά. Και για πρώτη φορά, ακουγόταν πραγματικά φοβισμένη. Είμαστε οικογένεια. Δεν μπορείς απλά. Δεν μπορείς να μας εγκαταλείψεις. Την κοίταξα. Την κοίταξα πραγματικά. Αυτή τη γυναίκα που με γέννησε, αλλά ποτέ δεν με είδε πραγματικά. Που πήρε τα χρήματά μου, αλλά ποτέ τις συμβουλές μου, που προτίμησε ένα beach club από τον θρίαμβο της κόρης της, εσύ με εγκατέλειψες πρώτη, είπα ήσυχα. Την περασμένη Παρασκευή, κατέστησε σαφές τι εκτιμάς. Δεν είναι η επιτυχία μου. Δεν είναι η ευτυχία μου. Είναι ο τραπεζικός μου λογαριασμός. Και βαρέθηκα να είμαι A-team. Έδειξα την πόρτα. Σε παρακαλώ, φύγε. Εύα. Ο μπαμπάς προσπάθησε για άλλη μια φορά. Φύγε. Τώρα. Η γιαγιά Μπεατρίς σηκώθηκε από την καρέκλα της. Δεν είπε τίποτα, αλλά η παρουσία της γέμισε το δωμάτιο. Το μήνυμα ήταν σαφές. Δεν θα ξεφύγεις με διαφωνίες. Η μαμά μάζεψε την τσάντα της με τρεμάμενα χέρια. Η Μπρίτνι έκλαιγε, με το μάσκαρα να τρέχει στο πρόσωπό της. Ο μπαμπάς φαινόταν να θέλει να πει κάτι, αλλά δεν έβρισκε τα λόγια. Έφυγαν σιωπηλά.
Στην πόρτα, η μαμά γύρισε για τελευταία φορά. «Θα το μετανιώσεις», είπε. «Η οικογένεια είναι για πάντα». «Όχι», απάντησα. «Η οικογένεια είναι αυτοί που είναι παρόντες. Εσείς δεν ήσασταν». Έκλεισα την πόρτα και την κλείδωσα. Το διαμέρισμα ήταν σιωπηλό, εκτός από το μακρινό ήχο της κυκλοφορίας και το σιγανό κλάμα της Μπρίτνη στο διάδρομο. Τότε, η Νάνα Μπεατρίς πλησίασε και με αγκάλιασε. Δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι έτρεμα μέχρι που με κράτησε σταθερά. «Έκανες το σωστό», μου ψιθύρισε. «Είμαι πολύ περήφανη για σένα». Κούνησε το κεφάλι μου πάνω στον ώμο της, μη εμπιστευόμενη τη φωνή μου. Μετά από λίγο, απομακρύνθηκε και με κοίταξε. «Τώρα. Θα σου βάλω ένα μεγάλο ποτήρι κρασί και θα καθίσουμε στο κρύο, μινιμαλιστικό διαμέρισμά σου και θα μου πεις πώς νιώθεις να είσαι ελεύθερη». Ένα μήνα αργότερα, ξύπνησα στη σιωπή. Όχι στη βαριά σιωπή της μοναξιάς, αλλά στην ήρεμη σιωπή του χώρου που ανήκει εξ ολοκλήρου σε μένα. Χωρίς φρενήρι μηνύματα που ζητούσαν χρήματα. Χωρίς ενοχές για την εγκατάλειψη της οικογένειας, μόνο το ήσυχο βουητό της πόλης και τη μυρωδιά του φρέσκου καφέ. Έλεγξα το τηλέφωνό μου. Καμία ειδοποίηση από την τράπεζα. Καμία προειδοποίηση για υπερχρέωση από την Πρίτανη. Για πρώτη φορά σε 3 χρόνια, το υπόλοιπο του τραπεζικού μου λογαριασμού αυξανόταν. Δεν συντηρούσα πια 3 ενήλικες. Χτίζα ένα μέλλον. Εμφανίστηκε μια ειδοποίηση από τη γιαγιά Μπεατρίς. «Θέμα, πρέπει να το δεις αυτό». Ήταν ένας σύνδεσμος προς ένα τοπικό ενημερωτικό δελτίο προαστίου. Ο τίτλος έλεγε: «Τοπική οικογένεια ζητά την υποστήριξη της κοινότητας μετά τη σκληρή εγκατάλειψη της κόρης τους». Έκανα κλικ. Ήταν αξιολύπητο. Η μαμά είχε δώσει μια συνέντευξη ισχυριζόμενη ότι τους έκοψα λόγω ενός μικρού προβλήματος με το πρόγραμμα. Η Μπρίτανη αναφερόταν λέγοντας ότι έβαζα το χρήμα πάνω από τους συγγενείς μου. Στο κάτω μέρος υπήρχε ένα σύνδεσμος GoFundMe που προσπαθούσε να συγκεντρώσει $50,000 για να αντικαταστήσει τα κλεμμένα δώρα. Μέχρι στιγμής είχαν συγκεντρωθεί $340. Έκανα κύληση στα σχόλια. Οι άγνωστοι δεν το πίστευαν. Περίμενε, η διαφωνία στο πρόγραμμα ήταν ότι έλειπαν από την τελετή προαγωγής της για να πάνε σε ένα beach club, είδα το TikTok. Είμαι με την ομάδα της Εύας. Φανταστείτε να τα θαλασσώνετε τόσο πολύ και μετά να ζητάτε χρήματα από άγνωστους. Τι θράσος. Έκλεισα το λάπτοπ με ένα σκοτεινό, ικανοποιημένο χαμόγελο. Προσπάθησαν να με ντροπιάσουν δημόσια, και το κοινό τους ντρόπιασε αμέσως. Δεν ήταν πλέον βάρος για μένα. Ήταν ένα παραδειγματικό μάθημα για το διαδίκτυο. Το απόγευμά μου ήταν γεμάτο συνεχόμενες συναντήσεις, που τελείωσαν με μια συνέντευξη για μια νέα ασκούμενη. Η Σάρα Μπρούξ, μια έξυπνη 23χρονη από την νομική της Κολούμπια. Μου θύμισε τον εαυτό μου, πεινασμένη, αποφασιστική, αλλά χωρίς τις γνωριμίες. Στο τέλος της συνέντευξης, δεν της πρόσφερα απλώς τη δουλειά. Έβγαλα από το ράφι μου ένα βιβλίο πρώτης έκδοσης για το δίκαιο των συμβάσεων, το τυχερό μου φυλαχτό. «Πάρε αυτό», της είπα, «κάποιος μου έμαθε κάποτε ότι επενδύει σε ανθρώπους που μοιράζονται το όραμά σου, όχι μόνο το αίμα σου. Έχεις το όραμα, Σάρα. Χρησιμοποίησέ το καλά». Κοίταξε το βιβλίο σαν να ήταν χρυσάφι. «Δεν θα σας απογοητεύσω, κυρίαρος. Το ξέρω ότι δεν θα το κάνεις». Έφυγα από το γραφείο στις 6 ακριβώς. Ο αέρας έξω ήταν δροσερός, με μυρωδιά ψημένων κάστανων και δυνατοτήτων. Περπάτησα μέχρι το ιταλικό εστιατόριο όπου με περίμενε η γιαγιά Μπεατρίς. Ήταν ήδη εκεί, με ένα μπουκάλι καλό κόκκινο κρασί ανοιχτό στο τραπέζι. Όταν πλησίασα, σήκωσε το βλέμμα της και τα μάτια της έψαξαν το πρόσωπό μου, όχι για σημάδι άγχους, αλλά για ηρεμία. «Φαίνεσαι διαφορετική», παρατήρησε καθώς κάθισα. «Νιώθω διαφορετική», είπα, παίρνοντας το ποτήρι που μου πρόσφερε. «Πιο ελαφριά. Είναι το βάρος των νεκρών προσδοκιών που έπεσε από τους ώμους σου». Χτύπησε το ποτήρι της με το δικό μου. Στην Έβαρος, που τελικά σταμάτησε να προσπαθεί να αγοράσει την αγάπη και άρχισε να χτίζει μια κληρονομιά. Στην οικογένεια, διόρθωσα απαλά, την αληθινή. Πήραμε μια γουλιά και το κρασί είχε γεύση νίκης. Μέσα από το παράθυρο, τα φώτα του Μανχάταν λάμπουν, εκατομμύρια ζωές ξεδιπλώνονται στο σκοτάδι. Κάπου εκεί έξω, οι γονείς μου και η Μπρίτνη ζούσαν με τις συνέπειες των επιλογών τους, και εδώ, καθισμένοι απέναντι από το μόνο άτομο που δεν μου είχε ζητήσει ποτέ ούτε δεκάρα, ζούσα με τις δικές μου. Ήρθε ο λογαριασμός, η Νανά τον άρπαξε πριν προλάβω να φτάσω στο πορτοφόλι μου. Ήρθε ο λογαριασμός, η Νανά τον άρπαξε πριν προλάβω να φτάσω το πορτοφόλι μου. «Κερνάω εγώ», είπε με αποφασιστικότητα. «Έχεις πληρώσει αρκετά». Βγήκαμε έξω στον δροσερό αέρα της νύχτας, αγκαζέ. Δεν κοίταξα πίσω, το μέλλον ανήκει εξ ολοκλήρου σε μένα τώρα, και ήμουν έτοιμη γι' αυτό.